Και γαμώ όσους πάτε 5 σε ένα σε αλή ρε μαλάκες. Αδερφές, βλάκες, ευλάκες, μαλάκες, πουθενάδες, πάτε στον άλλον απροστάτευτο μαλάκες. Μάγκα είσαι ρε μαλάκα, πας 5 σε ένα σε αλή, αδερφά είσαι ρε μαλάκα. Αδερφά είσαι, να σε βαράγανε στο σχολείο και βγάζεις τα κόμπλεξ σου. Η αλήθεια είναι ότι φίλε Θημιόλα, με αυτό που εξοργίζεσαι, περιγράφεις τόσο πολύ έτσι χρωματιστά θα το έλεγα, το έχεις προκαλέσει φίλε μου. Αυτή είναι η αλήθεια. Ξέρεις το κοινό σου, δεν είσαι χαζός, ξέρεις ότι είναι τα πιτσιρίκια, βλέπεις την αντίδραση από πιτσιρίκια όταν περνάς από σχολεία, γκρουπάω σου φωνάζουνε, Θημιόλα σου φωνάζουνε, σε μη μου ντε. Ό,τι φωνάζεις το φωνάζουνε. Δεν απέχει λοιπόν, δεν είναι στη σφαίρα της φαντασίας ότι θα φτάνανε εκεί πέρα. Τώρα θυμώνεις για κάτι το οποίο έχεις προκαλέσει όμως φιλαράκι μου. Και είναι πως μου είναι πολύ δύσκολο να πιστέψω ότι αυτό δεν είναι ένα βίντεο που αναγκάστηκε να κάνει, γιατί χέστηκε λίγο πάνω του λόγω πιθανών νομικών συνεπειών που μπορεί να έχουν οι ρατσιστικές συμπεριφορές του. Είναι επίσης αστείο να χρησιμοποιεί ακόμα την λέξη αλή για να χαρακτηρίσει άτομα που είναι πιο σκουρόχρωμα. Πάμε στο επόμενο. Ισχύει. Είναι.